το βράδυ για ταυτότητα, για τη Μακεδονία μας. Ποια Μακεδονία μας, τι θέλουμε να βάλουμε αυτή προς ένα θόρυβο. Αλλά μόνο φυλακή δεν με βάλατε, με όλα αυτά μου που είπατε. Το μόνο που είναι να με πάρετε και ξέρετε, έχει έξω αστυνομικούς. Λοιπόν. Δεν θέλουμε F-16 εμείς. Δεν φοβάστε το ντόμινο στην αλλαγή των συνόρων? Έχουμε τόσο ήσυχη γειτονιά, τόσο ήρεμη. Είμαστε Βέλγιο να έχουμε εμείς γύρω Γερμανία, Λουξεμβούργο και Γαλλία. Μήπως εδώ έχουμε διεκδικήσεις? Να σας θυμίσω τους Τσάμιδες και πώς οργανώνονται από την Αλβανία, που αναγκάστηκε ο ίδιος ο πρόεδρος Δημοκρατίας βράδυ να φύγει από εκεί. Να σας θυμίσω ότι περιγράφεται στο Σύνταγμα των Σκοπίων για αυτό το θέμα. Δεν θέλουμε εμείς κατανάλωση των χρημάτων του προϋπολογισμού μας στην αγορά εξοπλισμών. Θέλουμε εκπαίδευση. Δεν θέλουμε F-16 εμείς. Θέλουμε πυροσβεστικές. Άκουσα τον υπουργό σας, δηλαδή δεν έχουμε πυροσβεστικά αεροπλάνα. Και του είπα ότι μπορώ να διπλασιάσω το στόλο χωρίς να χαλάσω €1. Έχουμε 39 πυροσβεστικά. Σας τα κάνω 78. Θα κάνετε μια συμφωνία με την Αυστραλία ή με τη Νέα Ζηλανδία και θα τους λέτε, σας φέρνω το στόλο τον Οκτώβριο που δεν το χρειάζομαι εγώ, όταν αρχίζει το δικό σας καλοκαίρι, και θα μου στέλνετε πίσω το δικό μου στόλο κι άλλο τόσο τον Απρίλιο που έχετε εσείς χειμώνα και έχω εγώ καλοκαίρι. Αυτομάτως το θέμα λύνεται. Λύσεις υπάρχουν. Μυαλό δεν υπάρχει. Δεν θέλουμε F-16. Αλλά πώς θα ζητήσετε αυτό όταν υπάρχουν ευρωβουλευτές οι οποίοι έχουν ψηφίσει υπέρ της διατήρησης, κύριε Παπανδρέου, του στρατού κατοχής στην Κύπρο? Υπέρ της διατήρησης. Σας πηγαίνω στο υπολογείο. Βεβαίως, και να ψάξετε να το δείτε. Ο καλύτερος, ο μαθητής κρατάει τη σημαία οποιασδήποτε καταγωγής. Έτσι δεν είναι? Καλύτερος κρατάει τη σημαία, δεν είναι? Βεβαίως. Στη βαθμολογία. Στη βαθμολογία. Ανεξάρτητα αν είναι Έλληνας ή αλλοδαπός. Υπάρχει ο νόμος 1566 του 85, ο οποίος εψηφίστη από το ΠΑΣΟΚ και καθιερώνει υποχρεωτική τη συμμετοχή στις παρελάσεις. Παρακαλώ. Δεν μπορούν να οριστούν 2004, έτσι. Ναι. Δεν μπορούν να οριστούν σημεοφόροι και παραστάτες οι έχοντες ξένη υπηκότητα και ξένη καταγωγή μαθητές. Ο Μεταξάς δεν έδωσε εντολή να παραδοθεί το οχυρό Ρούπελ χωρίς αντίσταση και χαρακτηρίστηκε αρχιπροδότης και εξορίστηκε και εγκαθιδρύει στις 4 Αυγούστου του 1936 με τη συγκατάθεση του βασιλιά Γεωργίου του Β. Δικτατορία. Στον εθνικό διχασμό δεν υποστήριξε το βασιλιά και συγκρούστηκε με το Βενιζέλο. Ο Μεταξάς ήταν ο τελευταίος Έλληνας που αναγκάστηκε να πει το όχι, που φροντοφώναξε ο λαός και το κάνανε επειδή φοβηθήκαν την ανατροπή από το λαό και για τους Άγγλους. Έτσι και την ιστορία. Πολλά λες. Έχεις μια μικρή σύγχυση ιστορική. Το όχι είναι του ελληνικού λαού, δεν του Μεταξά. Το κατάλαβες ή δεν το κατάλαβες? Το καταλάβατε?
Αυγή 6 Τρίτου 53. Ο Στάλιν σκόρπισε ελευθεριά. Αυγή 6 Τρίτου 53. Η ανθρωπότητα έχασε τον πρωτεργάτη της ειρήνης. Μπήκε στην Πολωνία, μπήκε στη Τσεχοσλοβακία, μπήκε στην Ουγγαρία, μπήκε στη Βουλγαρία. Πρωτεργάτης της ειρήνης. Τι είχε σχέση με την Ελλάδα, το πρόδωσα. Προδοσία της Μικρασιατικής Εκστρατείας. Αφήνουμε τις ακρότητες. Προδοσία της Μικρασιατικής Εκστρατείας. Μπορείτε να διαβάσετε ριζοσπάστης 12 Εβδόμου του 35. Πάντα με στοιχεία. Πάντα με στοιχεία που προέρχονται από τον αντίπαλο. Ριζοσπάστης 12 Εβδόμου του 35. Αν δεν νικιόμασταν στη Μικρά Ασία, η Τουρκία θα ήταν σήμερα πεθαμένη και εμείς μεγάλη Ελλάδα. Γι' αυτό εμείς όχι μόνο δεν λυπηθήκαμε για την αστοτσιφλικάδικη ήττα στη Μικρά Ασία, μα και την επιδιώξαμε. Αυτά λέει το ΚΚΕ. Προσέξτε με. Αυγή 5 Πέμπτου του 55. Απόφασης του ΚΚΕ. Αποκαλεί τους αγωνιστάς της ΕΟΚΑ, τους αποκαλεί νταΐδες με τυχοδιοκτικές ενέργειες και αερομβοβιστές για την ΕΟΚΑ. Στις 2 Μαΐου του 40 ο ριζοσπάστης κατηγορεί τη βασιλομεταξική σπήρα, η οποία ετοιμάζει, κάνει ένταση μεταξύ ημών και της Ιταλίας, και όταν κηρύχθηκε ο πόλεμος στις 7 Δεκεμβρίου του 1940 δημοσιεύεται, στις 7 Δεκεμβρίου του 40, αφού έχει κηρυχθεί ο πόλεμος, δημοσιεύεται το μανιφέστο της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, στο οποίο λέει: ο πόλεμος αυτός που προκλήθηκε από τη βασιλομεταξική σπήρα και διατάχθηκε από τους εγγλέζους υπερασπιστές δεν μπορεί να έχει την παραμικρή σχέση στην υπεράσπιση της πατρίδος μας. Καμία σχέση δεν έχει στην υπεράσπιση της πατρίδας μας. Και τι κάνει? Καλεί τους στρατιώτες να πετάξουν τα όπλα και να ακολουθήσουν το παράδειγμα της Βουλγαρίας. Έγινε μια μηχανική παρέλαση στρατιωτικού τύπου, σε τι διευκολύνει? Και παρουσιάστηκε ακόμα και ο κύριος Λαζόπουλος να κατηγορήσει και αυτό στην αστυνομία, διότι λέει είναι πολίτης. Όχι κύριε Λαζόπουλε, δεν είστε πολίτης. Εμείς που έχουμε αρχαιολογικές αντιλήψεις, ουδής είναι πολίτης εάν προηγουμένως δεν είναι ο πλήτης. Και εσείς είστε φυγόστατος. Ποιος φυγόστατος? Στην αρχαία Ελλάδα θα είσαστε άτιμος και δεν θα είχατε πολιτικά δικαιώματα. Ενώ τώρα παρουσιάζεστε στην τηλεόραση και κατηγορείτε την αστυνομία. Προσέξτε, μην με σχολιάσετε, θα είναι λάθος.